Μιλάτε για παίκτες που φύγανε, δεν μιλάτε για αυτούς που είναι εδώ και τα δίνουν όλα και υδρώνουν και πετυχαίνουν και συνεχίζουν και θα πετύχουν και φέτος. Ας πούμε για τον Βαγγέλη τον Μάτζαρη που είχε στη σειρά με την Μπαρσελόνα, αν θυμάμαι καλά, 9 στα 10 τρίποντα, 9 στα 10. Λέτε στην περσινή σειρά. Στην περσινή σειρά που κάναμε 3 συνεχόμενες νίκες, ενώ άλλες ομάδες κάνουν 9 συνεχόμενες ήττες. Στις 3 συνεχόμενες νίκες εκεί έκανε 9 στα 10 τρίποντα ομάδα. Πολύ καλές ομάδες που ακόμα δεν έχουν βρει τα πατήματά τους. Δεν μπορεί σε 15-20 μέρες, επειδή έγινε ένα αποτέλεσμα με 46 βολές στην Ελλάδα, να πούμε ότι είναι όλοι άχρηστοι. Αυτά τους βλέπεις, τους αξιολογείς και εδώ είναι πρέπει όλοι να αποδείξουν στο γήπεδο. Δεν έχει σημασία τι πιστεύω εγώ. Στο γήπεδο θα αποδειχθεί. Ό,τι και να πω εγώ δεν έχει σημασία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Η αλήθεια είναι ότι κανένας δεν μπορεί να βάλει εύκολα στοίχημα μαζί σας με βάση αυτά που έχετε πετύχει τα προηγούμενα χρόνια. Θα περιμένουμε να δούμε, ο χρόνος θα δείξει αν θα δικαιωθείτε και φέτος. Γιατί εγώ επιμένω ότι εσείς βάζετε στοίχημα με τον εαυτό σας. Κάθε χρόνο πηγαίνετε και με μικρότερο προϋπολογισμό στο Final Four. Όχι κάθε χρόνο, τις περισσότερες από τις τελευταίες χρονιές. χρονιές. Ένα μοντέλο, μια φιλοσοφία, μια στάση ζωής, μια πραγματικότητα. Τα στοιχήματα είναι για άλλους, δεν είναι για εμάς. Εμάς μας αρέσουν οι στόχοι, τα όνειρα, τα οράματα, οι υπερβάσεις. Και τα θαύματα.